Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Βρισκόμαστε στα Ήρια. Ένα μικρό χωριό στις ακτές του Αργολικού κόλπου. Τα Ήρια χωρίζονται στο πάνω χωριό και το επίνιό του, την παραλία, όπου βρίσκεται και το λιμανάκι με τις ψαροταβέρνες και τα ουζερί. Κύριο αξιοθέατο του χωριού είναι ο πύργος των Σημάτων, μία φρικτορία του 7ου π.Χ. αιώνα, η οποία χρησιμοποιούνταν για επικοινωνία με άλλες γειτονικές περιοχές. Ενδιαφέρον παρουσιάζει ο πέτρινος ναός του Αγίου Νικολάου, από τους παλαιότερους της Αργολίδας, και η μονή Αγίου Δημητρίου Αυγού, χτισμένη μέσα στα βράχια. Τα Ήρια είναι διάσημα για την παραγωγή εξαιρετικής ποιότητας αγκινάρας, που ξεχωρίζει για την γευστικότητα και τη γλυκύτητά της. Λόγω μάλιστα της συμβολής της στην τοπική οικονομία, διοργανώνεται κάθε Μάιο προς τιμήν της η γιορτή της αγκινάρας. Πάμε να τη δοκιμάσουμε σε μια πρωτότυπη τοπική συνταγή. Κυρία Νίκη! Καλώς το Σωτήρι! Τι κάνετε? Εσύ καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Στα Ήρια. Όπου θα μου πείτε τα πάντα για τις αγκινάρες ναι, Ηρίων. ναι. Πάμε να μου δείξετε. Βεβαίως. Για πάμε. Λοιπόν, αυτή είναι έτοιμη να κοπεί. Φτάσαμε και στον πάγκο μας. Και τι θα κάνουμε με τις αγκινάρες που μαζέψαμε, κυρία Νίκη? Θα μαγειρέψουμε σουπιές. Σουπιές με αγκινάρες. Ναι. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστούμε αγκινάρες, Ωραία. σίγουρα Ηρίων. Θέλουμε περίπου 1 κιλό σουπιές. Κρεμμύδι ξερό, κρεμμύδι χλωρό, σκόρδο, άνηθο, καρότο, Ντομάτα φρέσκια κρυμμένη. πελτέ, Ναι. ανθό αλατιού σίγουρα, πιπέρι, ελαιόλαδο και Νεράκι λίγο νερό. και λεμόνι. Λεμόνι για το καθάρισμα της αγκινάρας. Α, εδώ πέρα για να μην μαυρίσει. Ναι. Πώς ξεκινάμε? Αρχικά ρίχνουμε ελαιόλαδο. Στη συνέχεια το ξερό κρεμμύδι. Ρίχνουμε και το σκόρδο. Θα ρίξουμε τις σουπιές. Θα ρίξουμε λίγο αλάτι. Λίγο τώρα. Θα ρίξουμε το χλωρό κρεμμυδάκι. Το καρότο. Τον πελτέ. Ντομάτα. Τον άνηθο. Πιπέρι. Βάζουμε το νερό να σκεπαστούν Ίσα-ίσα, λίγο. Λοιπόν, τώρα, όση ώρα το φαγητό μας θα μαγειρεύεται, Ναι. εμείς θα αξιοποιήσουμε το χρόνο Ναι, για να καθαρίσουμε τις αγκινάρες. πήγαμε. Μπορούμε να τις κάνουμε έτσι, να βγάζουμε φύλλα. Μπράβο. Πώς ξεχωρίζουμε τώρα τις αγκινάρες Κοίταξε. Ηρίων? Ναι, πρώτα απ' όλα είναι αρκετά μεγάλες, Ναι. μεγάλος ο ανθός τους. Είναι συμπαγής η αγκινάρα. Έχει ένα πάρα πολύ ωραίο πράσινο χρώμα. Τώρα, καθαρίζουμε περιμετρικά και τώρα με το κουτάλι. Εσύ ξέρεις ότι μαγειρεύονται με πολλούς τρόπους οι αγκινάρες Ηρίων. Με χταπόδι στη φάδο, με αρνάκι, μουσακάς, τάρτες, αγκιναρόπιτα, αγκιναροκεφτέδες. Την τρώμε ομοίω όμως, Μ' αρέσει όμως. Πάρα πολύ. Κάτσε να δεις τώρα. Μόνο το λεμόνι, το οποίο επιβάλλεται. Βάλουμε και λίγο Και, αλάτι. ναι. Και λίγο, βάλε και Πάσου. λίγο αλατάκι. Έτσι. Εντάξει. Για δοκίμασε εσύ πρώτα να μου πεις. Με Εντανόστιμη, γλυκιά. Και
Ωραίο συνοδευτικό Φρέσκια. με τσίπουρο. Λοιπόν, οι σουπιές μας είναι σχεδόν έτοιμες, Σωτήρη. Ναι. Τώρα, Οι αγκινάρες πόσο θέλουν να μας τις βάλουμε οι μέσα? αγκινάρες αυτές, επειδή είναι Τίποτα. πάρα πολύ φρέσκες, είναι 4-5 λεπτά και πολλά μπορεί να λέω. Έχει χυλώσει, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Να μην λερώσουμε και το πιάτο μας. Εδώ τι θέλεις, το ψωμί. Θέλει ζυμωτό ψωμί και όρεξη καλή. Η ερώτηση είναι η εξής. Θα ήταν τόσο νόστιμο αν δεν είχαμε χρησιμοποιήσει αγκινάρες ηρίων? Όχι. Να είσαι Ευχαριστούμε καλά. πολύ. Και Χάρηκα. εγώ ευχαριστώ. Χάρηκα. Και εγώ χάρηκα πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Το Λεωνίδιο, στους πρόποδες του Πάρνονα στην Ελλάδα, είναι μια ναυτική πόλη γεμάτη παράδοση και φυσική ομορφιά. Πλαισιωμένο από εντυπωσιακούς κόκκινους βράχους, αποτελεί παράδεισο για τους λάτρεις της αναρρίχησης, αφού διαθέτει περισσότερες από 1.500 αναρριχητικές διαδρομές. Νεοκλασικά αρχοντικά σπίτια, μάρτυρες της αλωτινής ακμής, μαζί με 3 ανεμόμυλους καλωσορίζουν τον επισκέπτη στην πρωτεύουσα της Τσακονιάς. Μία από τις πιο παλιές συνοικίες, η Αγία Κυριακή, προσφέρεται για περιπάτους, ενώ το ενδιαφέρον μονοπολούν εξίσου οι γαλήνιες κοντινές παραλίες της Πλάκας και των Πουλήθρων, που προσφέρουν κρυστάλλινα νερά για χαλάρωση ή εξερεύνηση βυθού. Συνυφασμένη με το Λεωνίδιο, η περίφημη τσακώνικη μελιτζάνα, που ξεχωρίζει από 2 βασικά χαρακτηριστικά, τις λευκές ραβδόσεις και την γαμψή της άκρη. Ελένη, τσακονιά ή τσακονία? Στη Νέα Ελληνική Τσακονιά, στην Τσακωνική Τσακονία. Ποια είναι αυτή λοιπόν η περιοχή? Νοτιοανατολική Κινουρία, Λεωνίδιο. Οπότε έχουμε τσακωνική διάλεκτο. Ναι. Οπότε στα τσακώνικα, αν μπορείς να μας πεις τι θα κάνουμε σήμερα. Σάμερα θα μαγειρέψουμε τα πεντάγλιχο τσακώνιχο μελιτζάνα τα γελιδίου. Σήμερα θα μαγειρέψουμε την πεντάγλικη τσακώνικη μελιτζάνα του Λεωνιδίου. Τι χρειαζόμαστε μάλλον για τη συνταγή? Το βασικό μας προϊόν, την τσακώνικη μελιτζάνα Λεωνιδίου, αρνάκι, τα κρεμμυδάκια μας, αλατάκι πιπέρι, λάδι και ντομάτα. Έχεις κάνει μια Να προετοιμασία πούμε, εδώ. Ναι. Βάζουμε τη μελιτζάνα μας Ναι. κομμένη σε νερό και αλάτι για Ωραία. να μην ρουφάει πολύ λάδι. Αυτό είναι το μυστικό. Δεν θέλει ξεπίκρισμα η τσακώνικη. Σκέψου ότι εμείς τη μελιτζάνα, όταν ήμασταν παιδιά στο χωράφι, την τρώγαμε έτσι. Ομή. Πότε συγκομίζουμε? Από τα μέσα του Μάη μέχρι και τα μέσα του Νοέμβρη, αν επιτρέψει ο καιρός, έχουμε παραγωγή μελιτζάνα. Ξεκινάμε. Είμαστε έτοιμοι. Θέλει λίγο προσοχή, μην αρχίσουν και σπιθάνε όλα αυτά. Τώρα, είναι ένα φαγητό γιορτινό τώρα αυτό? Καθημερινό, τι είναι? Θεωρείται ο βασιλιάς της τσακώνικης κουζίνας. Αυτό. Είναι, ναι, ένα πολύ αρχοντικό φαγητό, το οποίο παραδοσιακά το έφτιαχναν στις 30 Ιουνίου. Ντομάτα, αρνάκι, μελιτζάνες, κρεμμύδια. Ναι. 30 Ιουνίου έχουμε το πανηγύρι των Αγίων Αποστόλων. Ήταν ένα από τα μεγαλύτερα πανηγύρια του Λεωνιδίου, διότι η κύρια παραγωγή ντομάτας 30 Ιουνίου έχει τελειώσει. Από εκεί και πέρα, όταν έχεις έναν επίσημο καλεσμένο, Ναι. όταν έχεις μία γιορτή, θέλεις να ευχαριστήσεις τους συνδετημόνες σου, θα μαγειρέψεις κρέας με μελιτζάνα. Να δοκιμάσεις τη μελιτζάνα όπως είναι, να δεις πόσο γλυκιά είναι. Καθόλου πικρή, όντως. Είναι πεντανόστιμη. Λοιπόν, Όχι αλάτι, όχι λάδι. Το αρνάκι στην κατσαρόλα μόνο. που έχει κάψει. Ωραία. Γιατί όμως όχι λάδι, έτσι, ρωτάω τώρα εγώ. Θα σου πω ότι έτσι το έμαθα από τη Η γιαγιά μου. παράδοση, σεβόμαστε την παράδοση. ναι, έτσι το έμαθα. Βεβαίως, βεβαίως. Το βγάζουμε. Λαδάκι στην κατσαρόλα μας. Α, τώρα βάζεις λάδι. Τώρα θα βάλω λάδι, γιατί τώρα θα τσιγαρίσω τα κρεμμύδια. Βάζουμε το κρεμμυδάκι μας.
Η διαδικασία είναι να ρίξουμε το κρεατάκι μας μέσα. Αλατάκι πιπέρι, την ντομάτα. Τελευταία. Να το κλείσουμε, Και να το ξεχάσουμε. Για πόσες ώρες θα το ξεχάσουμε? Σε 1 ώρα θα έχει βράσει. Μελιτζάνες θα μπουν στο τέλος. Είναι έτοιμες τηγανισμένες. Θέλουμε 10 λεπτά πριν κλείσουμε το φαγητό να ενωθούν όλες οι γεύσεις. Τι άλλο συμβαίνει στις μέρες μας στην Τζακονία? Έχουμε το φεστιβάλ Μελιντζάζ. Παντρέψαμε τη μελιτζάνα με το τζάζ. Την πρώτη εβδομάδα του Ιουλίου, άλλοτε αναλόγως μπορεί να είναι 2 με 4, μπορεί να είναι 3 με 6. Ήρθε η στιγμή. Ναι, Για άνοιξε καπάκι. λοιπόν, Είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Περιμένω να μου πεις και... Μέλι. Μέλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ.